Αγαπητοί συνάδελφοι συμβουλευτικής και επαγγελματικής αγωγής, είναι με μεγάλη χαρά που έχω την ευκαιρία να επικοινωνήσω σήμερα μαζί σας μέσα από αυτήν την ολιγόλεπτη διαδικτυακή συνάντηση. Σίγουρα αυτό δεν θα ήταν εφικτό χωρίς την αγαστή συνεργασία με την πρώτη λειτουργό εκπαίδευσης και προϊστάμενη της Υπηρεσίας Συμβουλευτικής και Επαγγελματικής Αγωγής, Δ. Ειρήνη Ροδοσθένους, αλλά και την Επιθεωρήτρια Συμβουλευτικής και Επαγγελματικής Αγωγής Ελένη Παπαστεφάνου, τις οποίες ευχαριστώ θερμά. Βασικό θέμα της συνάντησης αυτής είναι η ενημέρωσή σας για το νέο τετράωρο μάθημα μουσικές εφαρμογές, το οποίο από τη σχολική χρονιά 22-23 προσφέρεται ως επιλεγόμενο στην 6η κατεύθυνση, στη Δευτέρα και Τρίτη Λυκείου και τεχνικές σχολές. Πριν όμως σας αναπτύξω για το περιεχόμενο του συγκεκριμένου μαθήματος, θα ήθελα να αναφέρω κάποιες πληροφορίες οι οποίες πιστεύω θα βοηθήσουν στο να αντιληφθείτε καλύτερα το σκοπό της σημερινής μας συνάντησης. Καταρχάς, θα ήθελα να τονίσω το σημαντικό ρόλο που διαδραματίζεται μέσα στα σχολεία για την προσωπική, κοινωνική, εκπαιδευτική και επαγγελματική ανάπτυξη των μαθητών και να σας συγχαρώ προσωπικά η ίδια για αυτό. Είμαι σίγουρη ότι θα συμφωνήσετε μαζί μου ότι τα παιδιά που έχουμε μέσα στα σχολεία, αλλά και η εικόνα που επικρατεί σήμερα, φαίνεται πως έχουν αλλάξει άρδι. Πρόσφατα παρακολούθησα το ντοκιμαντέρ γερμανικής παραγωγής Alphabet του Erwin Wagenhofer, στο οποίο θίγονται κέρια ζητήματα για την σύγχρονη εκπαίδευση παγκοσμίως. Η διαφορετικότητα των μαθητών, ο αναχρονισμός στα εκπαιδευτικά συστήματα και η αδυναμία τους να ανταποκριθούν στην ρευστότητα της εποχής. Όλα αυτά σίγουρα δεν μας αφήνουν αμέτωχους. Αν ρίξετε μια ματιά στην ιστοσελίδα του κλάδου της μουσικής, στην ιστοσελίδα του Υπουργείου Παιδείας, δεν είναι τυχαίο που το σλόγγαν μας είναι το εξής: μαζί χτίζουμε την τάξη του 2030. Για να το πετύχουμε όμως αυτό, συνάδελφοι, μελετήσαμε ενδελεχώς το προφίλ του target group μας, την ομάδα στην οποία στοχεύουμε, σε αυτούς που απευθυνόμαστε. Αν πάρουμε τους μαθητές του σήμερα, που είναι 12 έως 13 χρονών και που γεννήθηκαν γύρω στο 2010, αυτά τα παιδιά ανήκουν, σύμφωνα με τους κοινωνιολόγους, στην γενιά Generation Α ή Generation Class, λόγω της πολλής ώρας που είναι εκτεθειμένοι μπροστά στην οθόνη των smartphones. Ποια είναι όμως τα χαρακτηριστικά αυτών των παιδιών? Αυτά τα παιδιά χρησιμοποιούν την τεχνολογία με φυσικό τρόπο. Μεγαλώνουν και εξελίσσονται παράλληλα με τα iPhones, τα iPads, τα applications και γενικά δεν χρειάζονται ποτέ κανένα να τους διδάξει τη χρήση τους. Μεγαλώνουν έχοντας γνώριμη τη φωνή του GPS, τις φωνές της Siri, της Alexa και όλων αυτών των προϊόντων πρώιμης τεχνητής νοημοσύνης που χρησιμοποιούν οι γονείς τους. Άρα εμείς ως υπεύθυνοι χάραξης πολιτικής ή ως εκπαιδευτικοί, τι κάνουμε? Κάποια από αυτά τα παιδιά θα αποφοιτήσουν το 2030, θα βρουν δουλειά το 2040, το 2050, θα είναι σε επαγγέλματα που δεν υπάρχουν ακόμη ούτε στη φαντασία μας, θα χρησιμοποιούν συσκευές που δεν έχουν ακόμη εφευρεθεί. Στο τελευταίο Παγκόσμιο Οικονομικό Φόρουμ με θέμα το μέλλον και τις νέες θέσεις εργασίας, υπόθηκε από τον πρόεδρο της Παγκόσμιας Τράπεζας ότι λόγω αυτοματοποίησης των μηχανών, σύντομα 150 εκατομμύρια άτομα θα χάσουν τη δουλειά τους και 300 εκατομμύρια απόφοιτοι δεν θα βρίσκουν δουλειά. Το The McKinsey Global Institute και το Cendefop μιλούν για τα επαγγέλματα που θα επιβιώσουν. Ρομποτική, artificial intelligence, νανοτεχνολογία, επαγγέλματα για το περιβάλλον, την υγεία, data analytics και digital marketing. Από την άλλη, η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει ορίσει το 2023 ως Ευρωπαϊκό Έτος Δεξιοτήτων. Στοχευμένο? Εμείς ως κλάδος μουσικής θα συνεχίσουμε να διδάσκουμε μουσική, να καλλιεργούμε την ψυχή των μαθητών μας, κάτι που δεν μπορεί να κάνει η τεχνολογία, αλλά αυτό που λέω πολλές φορές προς τους συνάδελφους μουσικής είναι ότι πρέπει παράλληλα και πιο συνειδητά να τους καλλιεργούμε και δεξιότητες, όπως η κριτική σκέψη, η συνεργασία, η επικοινωνία, η προσαρμοστικότητα, δεξιότητες αυτομόρφωσης, αλλά και δημιουργικότητας και καινοτομίας. Είναι οι γνωστές εγκάρσιες μαλακές δεξιότητες. Οι δεξιότητες του 21ου αιώνα. Ναι, να επενδύουμε στη συναισθηματική τους νοημοσύνη, στη ψυχική τους ισορροπία, αλλά και στο να τους μαθαίνουμε πώς να επαναεφευρίσκουν τον εαυτόν τους, με φρέσκους και σύγχρονους τρόπους και μεθοδολογίες. Διότι είναι γνωστή η έκρηξη που προκάλεσε το ChatGPT, ένα chatbox που χρησιμοποιεί την τεχνητή νοημοσύνη για να απαντά σε ερωτήσεις, να γράφει εκθέσεις, ακόμη και να επιχειρηματολογεί σε νομικές υποθέσεις μέσα σε δευτερόλεπτα. Οι μαθητές μας είναι σημαντικό να σκέφτονται έξω από το κουτί,
αλλά και σε παγκόσμιο επίπεδο, σε ό,τι αφορά στην οικονομία, την κοινωνία, την περιβαλλοντική αειφορία. Ένας πολύ σπουδαίος ιστορικός φιλόσοφος, αλλά και συναρπαστικός στοχαστής, ο Γιουβάλ Χαράρι, πολύ σωστά λέει ότι αντί να χτίζουμε τη σωστή εκπαίδευση πάνω σε πέτρινη solid βάση, με βαθιά θεμέλια, ίσως θα πρέπει να τη δούμε ως έναν αντίσκηνο που μπορεί κάποιος να τη διπλώσει και να πάει παρακάτω. Οι μαθητές του σήμερα ίσως χρειαστεί να αλλάξουν και 4 και 5 δουλειές ως ενήλικες. Γι' αυτό πρέπει να μάθουν να είναι ευέλικτοι, ανθεκτικοί. Χρειάζονται άλλες ικανότητες για να μπορέσουν να αντεπεξέλθουν ως αυριανοί πολίτες. Να μην αναφέρω και τα 1000 άλλα 2 προβλήματα που αντιμετωπίζουν σήμερα οι σύγχρονες κοινωνίες, όπως οι θανατηφόρες λοιμώξεις, ο υπερπληθυσμός, η επισιτιστική ανασφάλεια, η υπερθέρμανση του πλανήτη, οι πυρκαγιές, οι ξηρασίες, το λιώσιμο των παγετώνων και οι πλημμύρες. Εξού και οι 17 στόχοι βιώσιμης ανάπτυξης των Ηνωμένων Εθνών. Γιατί σας τα λέω όλα αυτά? Διότι δεν μπορούμε να είμαστε αμέτωχοι και να διδάσκουμε αγνοώντας όλα όσα συμβαίνουν γύρω μας. Επιβάλλεται ο εξυγχρονισμός των θεμάτων, του περιεχομένου σε όλα τα γνωστικά αντικείμενα και η σωστή ενημέρωση των παιδιών. Πρέπει να είμαστε σε συνεχή ετοιμότητα και να ακολουθούμε το ρεύμα και τις τάσεις. Ως εκ τούτου, ως επιθεωρήτρια του κλάδου μουσικής, με δεδομένη τη μεγάλη εκτίμηση προς το σπουδαίο έργο που επιτελείται μέσα στα σχολεία, πήρα την πρωτοβουλία για να σας ενημερώσω τι έχουμε κάνει μαζί με την ομάδα μου σε σχέση με όλα αυτά που έχω προαναφέρει, ώστε να τα γνωρίζετε. Είναι γνωστό ότι από όλες τις ομάδες μαθημάτων προσανατολισμού της πρώτης λυκείου, οι μαθητές μπορούν να επιλέξουν στη Δευτέρα Λυκείου την 6η δέσμη, την κατεύθυνση καλών τεχνών. Να μου επιτρέψετε στο σημείο αυτό να μην σχολιάσω εάν οι μαθητές γενικά επιλέγουν αυτήν τη δέσμη ή όχι. Σε αυτό που θα ήθελα να επικεντρωθώ είναι σε αυτά τα παιδιά που αποφασίζουν να επιλέξουν την 6η δέσμη. Στην κατεύθυνση αυτή, μαζί με τα μαθήματα του κοινού κορμού, έχουν να παρακολουθήσουν τα 3 υποχρεωτικά μαθήματα. Θέματα τέχνης, θέατρο και ιστορία και επιπλέον θα πρέπει να επιλέξουν έναν από τα 6 μαθήματα που προσφέρονται. Παρένθεση να αναφέρουμε ότι όσο αφορά το μάθημα μουσική, αυτό ισχύει μόνο για τα μουσικά σχολεία και είμαστε σε συνεννόηση με τους προγραμματιστές για το θέμα αυτό. Η σημερινή μας όμως συνάντηση επικεντρώνεται στο μάθημα μουσικές εφαρμογές στη γενική παιδεία. Τη χρονιά που μας πέρασε έχουμε εντάξει στην 6η δέσμη το μάθημα μουσικές εφαρμογές. Μαζί με πολύ αξιόλογους συναδέλφους εξυγχρονίσαμε το περιεχόμενο με θέματα επίκαιρα και σύγχρονα σύμφωνα με τις διαπιστώσεις που προανέφερα. Με θέματα που θα τους είναι χρήσιμα στη ζωή τους αλλά και στο άμεσο μέλλον. Γι' αυτό θα σας παρακαλούσα θερμά, όταν ενημερώνετε και διαφωτίζετε τους μαθητές για τις επιλογές τους στη Δευτέρα και Τρίτη Λυκείου, να προωθείτε το εν λόγω μάθημα επεξηγώντας τους το περιεχόμενο και τι θέματα περιλαμβάνει. Ενδεικτικά, κάποια από τα θέματα είναι μουσική και υγεία, μουσική και περιβάλλον, ψηφιακές δεξιότητες, χρήση ή και δημιουργία μουσικών applications, η δημιουργία μιας τηλεοπτικής διαφήμισης, η σύνθεση ενός ringtone στο κινητό, γνωριμία με τα επαγγέλματα της μουσικής βιομηχανίας, μουσική και artificial intelligence, μουσική και virtual reality και άλλα παρόμοια ελκυστικά θέματα που θα τους χρησιμεύσουν στη μετέπειτα ζωή ή και καριέρα τους. Όπως καταλαβαίνετε, μαζί με τις μουσικές δεξιότητες στοχεύουμε ώστε η οποιαδήποτε γνώση δεξιότητα που τους προσφέρουμε να έχει χρησιμότητα. Άρα, αγαπητοί συνάδελφοι, όταν θα ενημερώνετε και διαφωτίζετε τους μαθητές για τις επιλογές τους στην Δευτέρα και Τρίτη Λυκείου, θα σας παρακαλούσα να προωθείτε το εν λόγω μάθημα επεξηγώντας στα παιδιά το περιεχόμενο του μαθήματος μουσικές εφαρμογές όπως σας το έχω παρουσιάσει. Ευελπιστώ ότι με τη δική σας συμβολή, σε συνεργασία πάντα με τους συναδέλφους μουσικής, θα ενημερώνετε τα παιδιά κατά τη διάρκεια κάθε σχολικής χρονιάς, ώστε μέσα στον Ιανουάριο-Φεβρουάριο, που θα δηλώνουν τις προτιμήσεις τους, να αρχίσουμε σιγά σιγά να δημιουργούμε και 4 ώρα κατεύθυνσης μουσικές εφαρμογές στην Δευτέρα και Τρίτη Λυκείου. Για τυχόν διευκρινήσεις είμαι στη διάθεσή σας στο 22 800 735. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας και σας συγχαίρω για ακόμη μία φορά για το πολύ αξιόλογο έργο που επιτελείτε μέσα στα σχολεία.